Καλό απόγευμα κυρίες και κύριοι, Τετάρτη σήμερα 13 Ιουνίου και είμαστε εδώ μαζί σας σήμερα ζωντανά από το στούντιο του Attica TV στην εκπομπή Κοινωνική Διάλογη. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με μια τηλεφωνική επικοινωνία που θα έχουμε με την κυρία Ιωάννα Καριοφίλη, Αντιδήμαρχο Πολιτισμού και Αθλητισμού του Δήμου Νέας Σμύρνης, με αφορμή την διεξαγωγή του 21ου Final Four καλαθοσφαίρισης με αμαξίδιο, το οποίο θα πραγματοποιηθεί το προσεχές τριήμερο από 15 έως 17 Ιουνίου στο κλειστό γυμναστήριο της Νέας Σμύρνης, της Οδού Αρτάκης. Κυρία Καριοφίλη, καλό σας απόγευμα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Κυρία Καριοφίλη, ένα σημαντικό θα λέγαμε αθλητικό γεγονός θα διεξαχθεί τις επόμενες μέρες, όπου ο Δήμος Νέας Σμύρνης είναι αρρωγός, στέκεται αρρωγός και θα θέλαμε να μας δώσετε περαιτέρω πληροφορίες. Κυρία Χοντρογιάννη, ο Δήμος της Νέας Σμύρνης αγαπά και στηρίζει και υποστηρίζει το παρολυμπιακό κίνημα. Οπότε γι' αυτό έγινε ακόμα μία φορά η επιλογή αυτής της συγκεκριμένης διοργάνωσης, το Final Four στο 21ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Μπάσκετ με Αμαξίδιο, το οποίο διοργανώνεται στο κλειστό μας γυμναστήριο. Εμείς το στηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις, προσπαθούμε να το επικοινωνήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις, ώστε να έχουμε προσέλευση κόσμου, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για τους αθλητές, και να του δώσουμε τη δέουσα προσοχή έτσι ακριβώς όπως του αξίζει. Μάλιστα, κυρία Καριοφίλη, όμως πέραν του αθλητικού μηνύματος, μέσα από τη διοργάνωση αυτή θα λέγαμε ότι περνάτε και ένα κοινωνικό μήνυμα. Μάλιστα, αναφέρομαι στο αδιαπραγμάτευτο δικαίωμα της άθλησης και κοινωνικοποίησης όλων των ανθρώπων. Όπως ακριβώς το λέτε, άμα δει κανείς την αφίσα μας, που είναι δύο αθλητές του μπάσκετ σε αναπηρικό αμαξίδιο, με τα χέρια ψηλά να κουμπούν την μπάλα και ο τίτλος «Στοχεύω ψηλά», είναι ακριβώς το μήνυμα όλης αυτής της διοργάνωσης. Στοχεύω ψηλά, μπορώ να ξεπερνώ τον εαυτό μου, να ξεπερνώ όλες τις δυσκολίες και να συμμετέχω ισότιμα. Γιατί, να σας δώσω μια μικρή πληροφορία για όσους δεν τη γνωρίζουν, οι αθλητές που παίζουν μπάσκετ σε αναπηρικό αμαξίδιο παίζουν ακριβώς επί ίσης όρης με τους απτιμελείς αθλητές. Γιατί η μπασκέτα είναι ακριβώς το ίδιο ύψος. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε για κάποιον που γνωρίζει τι σημαίνει ο άλλος να στοχεύει το καλάθι από το αναπηρικό αμαξίδιο και ο άλλος να είναι σε όρθια στάση. Δείχνει λοιπόν την ισοτιμία, τη συμμετοχή, τη δυναμικότητα, όλα αυτά που πραγματικά είναι απόλυτα χρήσιμα για το σημερινό άνθρωπο και για την καθημερινότητά του. Μάλιστα, κλείνοντας, κυρία Καριοφίλη, θα ήθελα να αναφερθούμε και λίγο στο ιστορικό κλειστό γυμναστήριο της Νέας Σμύρνης. Γνωρίζουμε ότι προγραμματίζεται για το επόμενο διάστημα την ανέγερση ενός νέου υπερσύγχρονου κλειστού στον ίδιο χώρο. Και θα θέλαμε να μας πείτε ποιοι είναι οι σχεδιασμοί του Δήμου Νέας Σμύρνης και βεβαίως της Περιφέρειας Αττικής πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Κοιτάξτε, όσον αφορά το Δήμο της Νέας Σμύρνης, θα σας δώσω την απάντηση ότι από όσο γνωρίζουμε, σύντομα θα προχωρήσουμε στην κατεδάφιση, μέχρι αυτά που ισχύουν μέχρι σήμερα φυσικά, για την ανέγερση του νέου σύγχρονου γυμναστηρίου, που θα είναι το στολίδι της πόλης μας, μιας αθλητούπολης όπως είναι η Νέα Σμύρνη. Ο σχεδιασμός μας τώρα είναι να βρούμε λύσεις για όλα τα σωματεία που αθλούνται πάνω στο γυμναστήριο, που το χρησιμοποιούν ως έδρα, που το χρησιμοποιούν για τις προπονήσεις τους, ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε ομαλά μέχρι την ολοκλήρωση του έργου που υπολογίζουμε να γίνει τα επόμενα δύο χρόνια. Ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Πραγματικά φροντίζουμε να μην διαταραχθεί, αν θέλετε, το αθλητικό τοπίο της πόλης μας και όντως να μπορέσουμε μέχρι τα επόμενα δύο χρόνια ο αθλητισμός να συνεχίσει την ανωδική του πορεία, γιατί είναι σημείο αιχμής για το Δήμο της Νέας Σμύρνης. Μάλιστα. Κυρία Καριοφίλη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή την τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε, να ευχηθούμε καλή επιτυχία και να επαναλάβουμε ότι το 21ο Final Four καλαθοσφαίρισης με αμαξίδιο θα λάβει χώρα το τρίμηνο 15-17 Ιουνίου στο κλειστό γυμναστήριο της Νέας Σμύρνης. Και βέβαια να πούμε ότι είναι μια καλή ευκαιρία για τους φίλους του αθλητισμού να δώσουν το παρόν στους αγώνες. Φυσικά, 6 με 8 κάθε απόγευμα. Σας περιμένουμε όλους. Εξαιρετικό μήνυμα για τα παιδιά. Και εσάς, κυρία Χοντρογιάννη, αν σας επιτρέπει ο χρόνος, σας περιμένω και σας ευχαριστώ ακόμη μια φορά για το βήμα που μας δώσατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Κάθε επιτυχία εύχομαι. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.
Να περάσουμε τώρα στους σημερινούς μας καλεσμένους. Εδώ στο στούντιο του Attica TV έχουμε την ιδιαίτερη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε τους τρεις εκπροσώπους του Γυμναστικού Συλλόγου της Γλυφάδας. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον κύριο Μανώλη Χάντζο, επικεφαλής του Προπονητικού Επιτελείου του Γυμναστικού Συλλόγου Γλυφάδας, Τέος Βαλκανιονίκη και Πρωταθλητή Ελλάδος στα γονίσματα των μεγάλων αποστάσεων. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Έχουμε επίσης την ιδιαίτερη χαρά να βρίσκονται κοντά μας δύο νέα παιδιά, πρωταθλητές στίβου και με σημαντικές διακρίσεις σε διεθνές επίπεδο, την Κωνσταντίνα Χάντζου. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Και βεβαίως τον Γιώργο Μαθιόπουλο. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Να πούμε ότι η Κωνσταντίνα Χάντζου είναι αθλήτρια στίβου στα 1500 μέτρα και έχει έρθει δεύτερη στην Παγκόσμια Γυμνασιάδα. Και ο Γιώργος, επίσης αθλητής στα 1500 μέτρα και έχει έρθει 8ο στην Παγκόσμια Γυμνασιάδα. Κύριε Χάντζου, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με εσάς τη συζήτησή μας και να μας κάνετε μία συνοπτική παρουσίαση του Γυμναστικού Συλλόγου της Γλυφάδας και να μας πείτε πόσα τμήματα έχει ο Σύλλογος και βεβαίως πού διεξάγονται οι προπονήσεις και πώς μπορεί να γίνει μέλος κανείς, το πιο βασικό. Με αφορμή το προηγούμενο τηλέφωνο που είχατε την επικοινωνία με την Αντιδήμαρχο της Νέας Σμύρνης για τους αγώνες με αμαξίδιο μπάσκετ. Έχουμε εντάξει και εμείς ένα αντίστοιχο πρόγραμμα Special Olympics ΑΜΕΑ, το οποίο το έχουμε εντάξει ταυτόχρονα με την αγωνιστική μας ομάδα και τρέχουν 6 με 7 καθημερινά αυτά τα παιδιά και δεν ξεχωρίζει κάποιος, μάλλον κανένας, ότι είναι παιδιά Special Olympics ΑΜΕΑ. Είναι μαζί με την αγωνιστική μας ομάδα και είναι γύρω στα 30 παιδάκια που αγωνίζονται και μάλιστα η αγωνιστική ομάδα τα προσέχει και τα βοηθάει πάρα πολύ στην προπόνησή τους. Η προπόνησή μας είναι καθημερινά 6 με 8 στο 6ο Δημοτικό Γυμναστήριο του Δήμου Γλυφάδας. Είναι ένα όμορφο μικρό γήπεδο 250 μέτρων υπερίμετρος με 6 διαδρομές, κοντά στην παραλία της Γλυφάδας, κοντά στο γκολφ, πολύ κοντά στο βουνό τον Ημιτό και έρχονται η αγωνιστική μας ομάδα γύρω στα 80 με 120 παιδάκια. Υπάρχει το τμήμα της Ακαδημίας, στα οποία εκεί είναι γύρω στα 200 παιδάκια, τα οποία είναι από πρώτη δημοτικού, από προνήπιο, συγγνώμη, μέχρι και έκτη δημοτικού και το τμήμα των Special Olympics που όπως ανέφερα πριν. Κύριε Χάντζο, ως χώρα διαθέτουμε μία μεγάλη παράδοση, θα λέγαμε, στον κλασικό αθλητισμό και θα ήθελα να μου πείτε από ποια ηλικία τα παιδιά ουσιαστικά ξεκινούν την ενασχόλησή τους με το στίβο και βέβαια ποια αγωνίσματα επιλέγουν. Τα αγωνίσματα συνήθως δεν τα επιλέγουν τα παιδιά σε μικρή ηλικία. Οι προπονητές προσπαθούμε να δούμε κάποιο παιδάκι το ταλέντο του σε ποιο αγώνισμα. Στις περισσότερες φορές δεν κάνουμε λάθος. Το προωθούμε και το βοηθάμε να το επιλέξει και να του αρέσει. Όπως τους δύο αθλητές μας που έχουμε εδώ πέρα, είναι από την Ακαδημία του Συλλόγου μας, από 3 χρονών, βρίσκονται σε αυτό το χώρο. Θα θέλαμε έτσι ως επικεφαλής του Προπονητικού Επιτελείου του Γυμναστικού Συλλόγου να μας αναλύσετε και το πλάνο του Συλλόγου όσον αφορά το αγωνιστικό βεβαίως και το οργανωτικό επίπεδο. Το αγωνιστικό κομμάτι είναι η κορύφωση ενός σωματείου. Πρέπει να υπάρχει σε κάθε σωματείο γιατί έτσι δείχνει τη δουλειά του, την αγωνιστικότητά του. Έτσι μπορεί το σωματείο να προσπαθεί κάθε φορά να δείξει το έργο του γιατί το να μένει μόνο στην Ακαδημία παραμένει μόνο ένα σωματείο σφραγίδας και όχι ένα σωματείο αγωνιστικό. Το Γυμναστικό Συλλόγο Γλυφάδας, από αυτά τα παιδάκια που υπάρχουν στην Ακαδημία, κάθε χρόνο ανεβάζει στην αγωνιστική του ομάδα αντίστοιχα παιδιά, αγόρια και κορίτσια και φτάνουν στο αποτέλεσμα να έχουμε αυτή τη στιγμή στην Παγκόσμια Γυμνασιάδα μια δεύτερη και μια 8η θέση. Mm-hmm. Τα παιδιά τα συγκεκριμένα πριν από μια εβδομάδα ήταν στην Κωνσταντινούπολη στο Βαλκανικό Πρωτάθλημα Παιδών Κορασίδων και πήραν την 5η θέση αντίστοιχα και ο ένας και ο άλλος στα 1500 μέτρα. Πριν από ένα μήνα είχαμε στο μαραθώνιο του Ρότερνταμ μια μεγάλη επιτυχία από την αθλήτριά μας την Gloria την Privilegi, η οποία βγήκε έκτη στο συγκεκριμένο μαραθώνιο και με την έκτη επίδοση όλων των εποχών στην Ελλάδα με 2 ώρες 38 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα. Πήρε την πρόκληση για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του Βερολίνου που θα γίνει το καλοκαίρι. Επίσης είχαμε την Αναστασία την Καρακατσάνη, η οποία κέρδισε τα 10 χιλιόμετρα στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα γυναικών και πήγε στο Ευρωπαϊκό Κύπελλο στο Λονδίνο. Και ταυτόχρονα πάρα πολλά παιδιά συμμετέχουν με τις εθνικές ομάδες και στα εθνικά πρωταθλήματα. Μάλιστα. Κωνσταντίνα, θα ήθελα να μου πεις από ποια ηλικία ασχολείσαι με το στίβο. Εγώ ξεκίνησα από την Ακαδημία 3 χρονών και ανακάλυψα το ταλέντο μου μετά από όλα αυτά τα αγωνίσματα, αφού πέρασα από όλες τις διαδικασίες. Mm-hmm. Και
αποφάσισα, κατέληξα τελικά με τη βοήθεια των προπονητών μου στα 1500. Γιώργο, εσύ από ποια ηλικία ασχολείσαι με το στίβο? Εγώ από την 5η Δημοτικού. Και οι προπονητές μου με βοήθησαν να καταλάβω ότι οι μεσαίες αποστάσεις είναι αυτό που μου ταιριάζει. Και έτσι από την 6η Δημοτικού άρχισα και εγώ τους αγώνες, ενώ στην 5η απλώς πήγαινα για να διασκεδάσω. Και έπειτα έφτασα σε αυτό το επίπεδο. Τι ήταν αυτό? Αν μπορώ να βοηθήσω τα παιδιά στην Ακαδημία, επειδή βρήκαν το αγώνισμά τους, περνάνε και όλα τα παιδιά από όλα τα αγωνίματα του στίβου. Περνάνε από μήκος, από το άλμα σε μήκος, από το άλμα σε ύψος, περνάνε από ταχύτητες, περνάνε από αποστάσεις, περνάνε από εμπόδια, από σκηταδρομίες. Όλα αυτά τα αγωνίσματα μπορούμε να δείξουμε μέσα και να κάνουμε μέσα αυτόν τον αγωνιστικό χώρο και σιγά σιγά επιλέγουν από και από μόνοι τους με τη βοήθεια τη δική μας το αγωνισμά τους. Συγγνώμη για την παρέμβαση. Ουσιαστικά, όχι αλίμονο. Ουσιαστικά, τι ήταν αυτό που σας έκανε να ασχοληθείτε με το συγκεκριμένο άθλημα, τι σας τράβηξε περισσότερο, τι σας προσέλκυσε? Και στους δύο απευθύνομαι. Όταν ήμασταν μικρά παιδιά, ήταν πολύ ωραίο όταν κάναμε περισσότερες τροφές στο στίβο. Οπότε αυτό ήταν κάτι που με τράβηξε σε αυτές τις αποστάσεις. Και βέβαια ήταν πολύ ωραία αφού μπορούσαμε μαζί όλοι και διασκεδάζαμε στο στίβο και έπειτα με τους αγώνες και τις διακρίσεις καταλάβαμε πόσο πολύ μας αρέσει. Κωνσταντίνα. Βασικά, ο αθλητισμός ήταν ένα μέσο διασκέδασης και αποφυγής από την καθημερινότητα. Και από τότε που ήμασταν μικρά, μας άρεσε πάρα πολύ γιατί διασκεδάζαμε και γνωρίζαμε νέα άτομα. Και στη συνέχεια καταλήξαμε σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε τώρα. Θα ήθελα να μου πείτε και πώς ήταν και η εμπειρία σας με τη συμμετοχή σας στην Παγκόσμια Γυμνασιάδα. Και βεβαίως κατακτήσατε έτσι και τη δεύτερη θέση και την 8η. Την 8η ο Γιώργος και τη δεύτερη εσύ, Κωνσταντίνα. Θα ήθελα να μου περιγράψετε λίγο την εμπειρία σας αυτή. Ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία, σίγουρα ξέχαστη. Ήταν από τις 2 στις 9 Μαΐου και είχαμε την ευκαιρία να πάμε μαζί από τον ίδιο σύλλογο, αλλά βέβαια είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε και παιδιά από την Ελλάδα, από άλλα αγωνίσματα, αλλά και να δούμε παιδιά από όλο τον κόσμο, τα οποία αγαπάνε το στίβο και σίγουρα να αγωνιστούμε και να κατακτήσουμε αυτή τη θέση, εγώ την 8η και η Κωνσταντίνα τη δεύτερη θέση. Κωνσταντίνα. Ήταν μια εμπειρία που θα μείνει αξέχαστη, πιστεύω, και στους δύο μας. Αφού ήρθαμε σε επαφή με ένα ξένο πολιτισμό που πιθανά να μην ερχόμασταν ποτέ σε επαφή και γνωρίσαμε παιδιά που έχουμε κοινά ενδιαφέροντα και κοινούς στόχους και σίγουρα θα θέλαμε στο μέλλον να το ξαναβιώσουμε. Μάλιστα. Κύριε Χάτζο, θα ήθελα να αναφερθούμε και λίγο στην αγωνιστική δραστηριότητα του Γυμναστικού Συλλόγου Γλυφάδα. Στο τελευταίο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα του Κλειστού Στίβου, ο σύλλογός σας, από όσο έχω ενημερωθεί, κατέκτησε 6 μετάλλια, δείγμα της μεθοδικής δουλειάς βεβαίως που γίνεται. Θα ήθελα να μου πείτε πόσο εύκολο είναι τα παιδιά επί της ουσίας να συνδυάσουν τον πρωταθλητισμό μαζί με τις σπουδές τους, τα μαθήματά τους. Νομίζω ότι δεν είναι δύσκολο. Τα αποτελέσματα του συλλόγου μας αλλά και άλλων σωματείων, δεν είναι μόνο τα δικά μας, τα παιδιά που βρίσκονται σε ψηλό επίπεδο αγωνιστικό είναι και καλοί μαθητές και μπορούν ταυτόχρονα να τα συνδυάζουν και τα δύο, μπορούν να ξεχωρίσουν πότε θα βγουν βόλτα το Σάββατο ή την Κυριακή, πότε θα κάνουν προπόνηση, πότε θα διαβάσουν και τα περισσότερα παιδιά είναι σε ψηλό επίπεδο και στα μαθήματά τους. Αυτό το επιδιώκουμε και εμείς οι προπονητές. Πάντα τους λέμε και τους συμβουλεύουμε να διαβάζουν με το τρίπτυχο υγεία, μαθήματα και αθλητισμός μπορούν να προχωρήσουν στη ζωή τους. Με πρόσφατο το παράδειγμα, τα παιδιά πήγαν σε ένα άλλο πολιτισμό, στο Μαρόκο, στην πόλη Μαρακές, τη γνώρισαν, έμειναν 8 μέρες, ήρθαν σε επαφή με παιδιά από 65 χώρες, συμμετείχαν 65 χώρες σε αυτήν την παγκόσμια γυμνασιάδα. Την προηγούμενη εβδομάδα ήταν στην Κωνσταντινούπολη, ήταν την πόλη, την Κωνσταντινούπολη, όπως τη λέμε εμείς, την πόλη μας, που δεν έχουν ξαναπάει. Αλλά συνδυάζουν όμως είναι και καλοί μαθητές και το ίδιο προσπαθούμε όλα μας τα παιδιά να τους συμβουλεύουμε. Κύριε Χάτζο, θα λέγαμε ότι μία από τις μάστιγες εντός εισαγωγικών αποτελεί και η έντονη πίεση των γονιών που ασκείται προκειμένου να σπρώξουν τα παιδιά τους στον πρωταθλητισμό. Και θα ήθελα να μας κάνετε έναν διαχωρισμό ανάμεσα στον αθλητισμό και τον πρωταθλητισμό.
Ο αθλητισμός είναι κάτι το οποίο δουλεύουμε για την υγεία μας. Κάνουμε όλοι μας αθλούμαστε για να έχουμε καλή υγεία. Ο πρωταθλητισμός συνεχίζει κάποιος ο οποίος βρίσκει το ταλέντο του σε οποιοδήποτε άθλημα. Στο συγκεκριμένο που είμαστε εμείς εδώ για το στίβο, βλέπει ότι στην πορεία σιγά σιγά προοδεύει, κάνει επιδόσεις και μπαίνει σιγά σιγά στον πρωταθλητισμό. Πρωταθλητισμός για μένα όμως τα παιδιά δεν κάνουν αυτή τη στιγμή πρωταθλητισμό, γιατί με μία ώρα την ημέρα που γυμνάζονται. Έχουν δυνάμεις για να μπορούν να πηγαίνουν στο σπίτι, να διαβάζουν, να συνεχίζουν τη ζωή τους. Και ο πρωταθλητισμός θα ξεκινήσει εφόσον μπουν στο πανεπιστήμιο και μετά το επιθυμούν για να προχωρήσουν σε μεγαλύτερες διοργανώσεις. Επειδή έχετε διακριθεί και ως Βαλκανιονίκης και πρωταθλητής στις μεγάλες αποστάσεις, και αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με κύριε Χάντζο, παραμένετε και κάτοχος του πανελληνίου ρεκόρ στα 3.000 μέτρα εφήβων το 1981. Ισχύει. Ήθελα να μου πείτε για ποιο λόγο πλέον ως ελληνικός στίβος δεν βγάζουμε δρομείς. Είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είναι 13 Ιουνίου, έχει 36 βαθμούς Κελσίου, κάνει πάρα πολύ ζέστη. Τα παιδιά προσπαθούμε να τα φέρνουμε το βράδυ αργά στις 8-9 η ώρα να γυμναστούν, οπότε η ζωή τους παρατείνεται, πρέπει να κοιμηθούν στις 1-2 η ώρα. Το πρωί πρέπει να ξυπνήσουν να πάνε σχολείο ή να πάνε σε φροντιστήρια κάποια παιδιά που δίνουν πανελλήνες αυτή τη στιγμή. Άρα το κλίμα στην Ελλάδα δεν ευνοεί για τις μεγάλες αποστάσεις αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Τώρα τα υπόλοιπα νομίζω ότι καλό είναι, θα πρέπει να υπάρχει κάποιος από την Ομοσπονδία. Είναι θέμα της Ομοσπονδίας, τα προνόμια, τα κριτήρια, όλα αυτά που... Θεωρείτε ότι ίσως δεν υπάρχει σωστός σχεδιασμός από τον ΣΕΓΑΣ? Όχι, δεν θεωρώ ούτε αυτό. Ούτε υπάρχει έλλειψη ταλέντων. Όχι, δεν θεωρώ ότι υπάρχει έλλειψη mm-hmm. από το ΣΕΓΑΣ. Mm-hmm. Απλά οι συγκυρίες έχουν μείνει λίγο πίσω οι αποστάσεις. Νομίζω ότι από πέρσι το 2016 έχουν βγει καινούργια ταλέντα. Ο ΣΕΓΑΣ τα βοηθάει. Mm-hmm. Εμάς μας βοηθάει. Εμένα ως ομοσπονδιακό προπονητή, τους αθλητές που έχω επί την επίβλεψή μου, μας στέλνει για προετοιμασίες, μας στέλνει σε καλούς αγώνες. Πιστεύω ότι θα έρθουν και αποτελέσματα στις μεγάλες αποστάσεις. Γιώργο και Κωνσταντίνα, τι ηλικία έχετε? Το πιο βασικό δεν σας ρώτησα προηγουμένως. Είμαστε και οι δύο 17 χρονών. 17 χρονών. Θεωρείτε ότι χρειάζεται θυσίες ή έχετε αφήσει κάτι στην άκρη προκειμένου να ασχοληθείτε με τον αθλητισμό? Όχι. Κατά τη γνώμη μου, όχι. Πιστεύω ότι οι φίλοι μας μπορεί να νομίζουν ότι ναι, έχουμε κάνει πολλές θυσίες και αυτά, αλλά εμείς το αγαπάμε και πια σε αυτή την κατάσταση που έχουμε έρθει είναι τρόπο ζωής. Άρα, όχι, δεν πιστεύω ότι έχω στερηθεί τίποτα προσωπικά. Μάλιστα. Κωνσταντίνα. Πάνω απ' όλα βάζουμε τα μαθήματα και μετά τον αθλητισμό και σίγουρα, εντάξει, δεν χρειάζονται τόσες θυσίες. Σίγουρα θα θυσιαστούμε, δεν θα βγούμε τόσο, δεν θα ξενυχτήσουμε όπως άλλα παιδιά της ηλικίας μας. Φαντάζομαι υπακούς αλλά... και τις εντολές του πατέρα σου. Η μαμά της. Επιλογή μου είναι. Ναι, αλλά αυτό πιστεύω ότι είναι επιλογή μας και μας αρέσει αυτό που κάνουμε, γι' αυτό και συνεχίζουμε. Μάλιστα. Κύριε Χάτζο, το 2004 η χώρα μας φιλοξένησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ωστόσο, παρατηρούμε ότι σχεδόν 15 χρόνια μετά υπάρχει μεγάλη έλλειψη όσον αφορά τους χώρους για τις προπονήσεις και βέβαια για να διεξαχθούν οι αγώνες, έτσι. Θα ήθελα να μου πείτε πόσο δυσκολεύει το έργο σας. Όταν έχουμε το Ολυμπιακό Στάδιο που είναι το κέντρο της Ελλάδας και δεν έχει ταρτάν, αυτό εγώ δεν μπορώ να απαντήσω, απλώς λέω ότι... Μάλλον πρέπει να φτιαχτεί. Υπάρχει κρίση οικονομική. Πρέπει αυτό το συγκεκριμένο στάδιο να φτιαχτεί το ταρτάν. Εμείς στην Γλυφάδα, δόξα τω Θεώ, το γήπεδο μπορεί να μείνει σε πολύ πολύ καλή κατάσταση. Αλλά τα παιδιά γυμνάζονται, έχουν το ωράριό τους, έχουν το χρόνο μέσα στο στάδιο. Μας βοηθάει αρκετά ο Δήμος. Ελπίζουμε ότι από ό,τι μας είπαν και ο Δήμαρχος και ο υπεύθυνος του αθλητικού τομέα, ο κύριος Δοκοφίγκης, ότι το γήπεδο θα πάρει μια ανακατασκευή τον Αύγουστο μήνα και τα παιδιά θα έχουν ένα καινούριο αγωνιστικό χώρο με το που θα έρθουν το Σεπτέμβριο για την καινούργια προετοιμασία τους. Μάλιστα, κύριε Χάντζο, τι θα συμβουλεύατε ως προπονητής, έτσι, κάποιον που θα ήθελε να φέρει το παιδί του κοντά στον αθλητισμό και βεβαίως να ασχοληθεί με τον στίβο? Να προσέξει σε τι προπονητές θα πάει το παιδί του. Θα προσέξει ότι το σωματείο θα είναι από κοντά, θα είναι προπονητές ευγενείς απέναντι στα παιδιά και θα είναι να είναι ηθική απέναντι σε οποιοδήποτε φίλο και να οι αρχές ότι να τους συμβουλεύουν πρώτα υγεία, μετά τα μαθήματα και μετά ο αθλητισμός.
Μάλιστα, και επειδή γνωρίζουμε όλοι μας πόσο δύσκολο είναι και η εξέβρεση χορηγών για ένα ερασιτεχνικό αθλητικό σωματείο, δεν ξέρω αν θα θέλετε να αναφερθείτε και σε ανθρώπους ή εταιρείες που στηρίζουν τον γυμναστικό σύλλογο της Γλυφάδας. Κατά καιρούς και αυτό το διάστημα υπάρχουν κάποιοι γονείς οι οποίοι έχουν τα παιδάκια τους και μας χορηγούν κάποιες στολές, κάποια ρούχα, κάποιο ρουχισμό. Μας στέλνουν σε κάποιες προετοιμασίες παιδιά τα οποία δεν είναι στην εθνική ομάδα, οι οποίοι φυσικά πάντα δεν θέλουν να προβάλλουμε το όνομά τους και το κάνουν χωρίς ανταγωνισμό και χωρίς να φαίνεται το όνομά τους. Μάλιστα. Γιώργο και Κωνσταντίνα, θα ήθελα ένα μήνυμά σας στους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Όσον αφορά το στίβο. Τον αθλητισμό και το στίβο βεβαίως. Και ειδικά στα παιδιά που μας παρακολουθούν και στα άτομα της ηλικίας σας. Να κάνουν αθλητισμό. Ναι, εγώ πιστεύω ότι πρώτα βασικά πρέπει να το αγαπάνε. Mm-hmm. Γιατί άμα το αγαπάνε και δουλεύουν πραγματικά γι' αυτό, σίγουρα θα δουν αποτελέσματα. Και ο αθλητισμός θα τους ανταμείψει, όπως λέει και ο κ. Μάνος, ο προπονητής μας. Κωνσταντίνα. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό κάποιος να αθλείται και να βάλει στη ζωή του τον αθλητισμό, μια δραστηριότητα, κάτι. Γιατί μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά στον άνθρωπο και να τον οδηγήσει σε πολλά ωφέλιμα, σε πολλές ωφέλιμες πράξεις. Μάλιστα. Επόμενοι αγώνες που είναι προγραμματισμένο να συμμετέχετε. Τώρα, αυτό το Σαββατοκύριακο, θα πάμε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Εφήβων. Και το επόμενο πάλι στον. Παιδιά, για να βοηθήσω τα παιδιά, είναι στην κατηγορία παιδών κορασίδων. Ναι, ναι. Το οποίο το πρωτάθλημά του είναι το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ναι. Αλλά αυτό το Σαββατοκύριακο θα συμμετάσχουν σε μια μεγαλύτερη κατηγορία, στο Εφήβο Νεανίδων, στα Τρίκαλα. Θα αγωνιστούν με παιδιά 2 χρόνια μεγαλύτερα του. Mm-hmm. Και την επόμενη εβδομάδα θα είναι με την ηλικία του. Επί τη ουσία, διακοπέ το καλοκαίρι. Τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο θα ξεκουραστείτε, μάλιστα. Μάλλον. Πολύ ωραία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την άκρως ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Σε ό,τι και αν κάνετε. Και εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς από το Σύλλογο ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εκ μέρους όλων των προπονητών του Συλλόγου μας και της διοίκησης, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα να αναφέρουμε τα κυριότερα πολιτιστικά νέα της ημέρας. Ένα συναρπαστικό θέαμα βγαλμένο από τον θρύλο των Σαολίν περιμένει όσους παρευρεθούν στο κλειστό γήπεδο Ολυμπιονίκης Χαρά Καριάμι του Δήμου Ηρακλείου Αττικής το Σάββατο 16 Ιουνίου στις 8 το βράδυ. Ο Αθλητικός Σύλλογος Σαολίν Γουκούνγκ Βορείων Προαστίων, με συνεχείς διακρίσεις στις παγκόσμιες διοργανώσεις και έδρα στο Ηράκλειο Αττικής, παρουσιάζει μια μοναδική επίδειξη δεξιοτήτων στο Κουνγκ Φου και αναπαριστά παραδόσεις των Σαολίν μοναχών, ταξιδεύοντας τους θεατές στον εντυπωσιακό κόσμο των πολεμικών τεχνών και την κουλτούρα της Κίνας. Το δεύτερο φεστιβάλ Σαολίν τελεί υπό την αιγίδα του Δήμου Ηρακλείου Αττικής και η είσοδος θα είναι ελεύθερη για όλους. Μουσικοχορευτική εκδήλωση αφιερωμένη στον άνδρα, πατέρα, σύζυγο διοργανώνει την Κυριακή 17 Ιουνίου η Διεύθυνση Κοινωνικής Πολιτικής, Παιδείας, Αθλητισμού και Πολιτισμού του Δήμου Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης στο Δημοτικό Θέατρο Σοφία Βέμπο στην παραλία Βούλας. Στην εκδήλωση θα συμμετάσχουν ο Αλέξης Ζαφυρίου στο τραγούδι, η Ελένη Παπαδοπούλου στο τραγούδι, ο Αργύρης Σταμούλος στην κιθάρα, ο Λάζαρος Ακριβόπουλος στα κρουστά και ο Θάνος Θεοδωρόπουλος στο μπουζούκι. Η χορευτική ομάδα Μερκάμπα, υπό την καλλιτεχνική διεύθυνση της Γιασεμής Καλαθάκη, θα παρουσιάσει χορογραφίες εμπνευσμένες από τους χορούς του κόσμου, ένα μείγμα ανατολίτικου χορού, ινδικού, φλαμένκο και σύγχρονων στοιχείων. Αξίζει να σημειωθεί πως και στη συγκεκριμένη εκδήλωση η είσοδος θα είναι ελεύθερη. Ο εικαστικός και γραφίστας Γιάννης Μαμαλούκος εμπνέεται από τους γιους του και ζωγραφίζει σε σακούλες κολατσιού ιστορίες με διάσημους ήρωες από αγαπημένες παιδικές ταινίες και πρωτότυπα σχέδια με στόχο την ενίσχυση του έργου της Κιβωτού του Κόσμου. Μία σακούλα ταξιδεύει με την Κιβωτό του Κόσμου είναι ο τίτλος της έκθεσης που διοργανώνει ο Δήμος Ζωγράφου το Σάββατο 16 Ιουνίου στο Πάρκο Γουδί έξω από το κτίριο του Παλαιού Οδείου. Η έκθεση θα παραμείνει ανοιχτή από τις 11 το πρωί μέχρι και τις 10 το βράδυ για μία και μόνο ημέρα και θα παρευρεθούν οι μαθητές των σχολείων της πόλης καθώς και τα παιδιά που φιλοξενούνται στις δομές της Κιβωτού. Στη διάρκεια της έκθεσης τα παιδιά θα δημιουργήσουν δικές τους ζωγραφικές συνθέσεις για τα παιδιά. Συγγνώμη, για τα παιδιά της Κιβωτού, ενώ την ώρα των εγγενείων, στις 6 το απόγευμα, ο διάσημος κλόουν θα διασκεδάσει μικρούς και μεγάλους. Η ιστορία της σακούλας ξεκίνησε στην έναρξη της σχολικής χρονιάς του 7χρονου γιου του εικαστικού. Ο Γιάννης, προσπαθώντας να παρακινήσει το γιο του Χρήστο να δοκιμάσει ακόμα και να απορρίψει μικρούς διατροφικούς θησαυρούς που έκρυβε η κάθε σακούλα κολατσιού του, άρχισε να ζωγραφίζει πάνω τους. Κάπως έτσι δημιουργήθηκαν και οι 130 ζωγραφικές δημιουργίες.
Σχεδόν τρεις δεκαετίες πραγματοποιείται ένα από τα πιο πλούσια φεστιβάλ της Αττικής, το Φεστιβάλ στη Σκιά των Βράχων. Φορέας της διοργάνωσης είναι το Διαδημοτικό Δίκτυο Πολιτισμού των Δήμων Βύρωνα και Δάφνης Ημιτού, που κάθε χρόνο επιδιώκει να φιλοξενεί κάτι διαφορετικό, αλλά και ξεχωριστό για τους κατοίκους όλου του Λεκανοπεδίου. Φέτος, με μια έκθεση φωτογραφικού και αρχαιακού υλικού, τιμάται η μνήμη του σπουδαίου σκηνοθέτη και διανοούμενου Νίκου Κούνδουρου. Αύριο λοιπόν στις 9 το βράδυ θα παρουσιαστεί η μουσική ανατρεπτική κωμωδία Βότκα Δηλητήριο, εμπνευσμένη από το διήγημα του Άντων Τσέχοφ, το Πορτοφόλι. Πρωταγωνιστούν ο Χάρης Σιόζος, ο Στέλιος Καλαθάς, η Αναστασία Γκολέμα και ο Θανάσης Θεολόγης. Και να κλείσουμε με τον Δήμο Αθηναίων, όπου την Κυριακή 17 Ιουνίου στην Τεκνόπολη τα παιδιά μετρούν τα άστρα και επισκέπτονται τους πλανήτες με τους πιο διασκεδαστικούς, δημιουργικούς και εφάνταστους τρόπους. Από τις 11 το πρωί ως τις 2 το μεσημέρι, οι Λιλιπούτοι, οι φίλοι μας, θα έρθουν σε επαφή με την αστρονομία και την αστροφυσική, διασκεδάζοντας και ταξιδεύοντας από πλανήτη σε πλανήτη μέσα από συναρπαστικά εργαστήρια και παιχνίδια, κάνοντας την τελευταία τους στάση σε μια παράσταση που θα τους απογειώσει. Και αυτή την Κυριακή λοιπόν θα δώσουμε όλοι ραντεβού στην Τεχνόπολη, εκεί που όλα μπορούν να συμβούν. Την Κυριακή στις 11 το πρωί θα παρουσιαστεί και το διαδραστικό εικαστικό εργαστήριο αστρονομίας από το Novel Vox με τίτλο «Γαλαξιακοί ακροβάτες στους νέους φούρνους». Το διαστημόπλοιο Τεχνόπολης 100 ετοιμάζεται για το πρώτο του γαλαξιακό ταξίδι. Οι ειδικά εκπαιδευμένοι αστροναύτες είναι πανέτοιμοι για την πρώτη τους αποστολή. Να ταξιδέψουν στο γαλαξία μας, να επισκεφτούν όλους τους πλανήτες και τα αστέρια και να μάθουν τα κρυμμένα τους μυστικά. Να αναφέρουμε ότι το πρόγραμμα απευθύνεται για παιδιά ηλικίας 4 έως 8 ετών και η διάρκεια περίπου θα είναι για 60 λεπτά. Πάμε όμως στο τελευταίο μέρος της εκπομπής μας. Θα ασχοληθούμε με μια καινοτόμο εκδήλωση, όπου διοργανώνεται τις επόμενες μέρες από την Παρασκευή 15 Ιουνίου έως και την Κυριακή 17 Ιουνίου. Και βεβαίως αναφερόμαστε στην τριήμερη Έλληνο-Ισραηλινή εκδήλωση με θέμα «Ταξίδι στην έξυπνη πόλη», την οποία διοργανώνει ο Δήμος Κηφισιάς και θα φιλοξενηθεί στο Μουσείο της Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή. Να επισημάνουμε ότι μαζί με την καινοτόμα αυτή εκδήλωση θα λάβει χώρα και το παράλληλο τριήμερο Open Space Festival στην καρδιά του εμπορικού κέντρου της Κηφισιάς. Στο τρίμερο συνέδριο του Δήμου Κηφισιάς, Έλληνες και Ισραηλινοί διακεκριμένοι ομιλητές από την κεντρική πολιτική σκηνή, την τοπική αυτοδιοίκηση και τον χώρο των επιχειρήσεων θα παρουσιάσουν στο κοινό τις τελευταίες καινοτόμες θέσεις σε ό,τι αφορά τις πολιτικές και τεχνολογικές λύσεις, αλλά και τα απαραίτητα βήματα που χρειάζονται για να μετατραπεί μία πόλη σε έξυπνη πόλη. Πάμε όμως στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Έχουμε τον κύριο Βαγγέλη Αυλίτη, εντεταλμένο Δημοτικό Σύμβουλο της Κηφισιάς και τέος Αντιδήμαρχο Επιχειρηματικότητας, με τον οποίο θα μιλήσουμε για το συγκεκριμένο τεχνολογικό συνέδριο. Κύριε Αυλίτη, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, να είστε καλά. Ομολογουμένως θα λέγαμε ότι είναι μια καινοτόμος εκδήλωση από το Δήμο Κηφισιάς και βέβαια θα θέλαμε να μας δώσετε περαιτέρω πληροφορίες. Ναι, καλησπέρα. Είναι μια εκδήλωση που κάνουμε για την έξυπνη πόλη, δηλαδή τι είναι έξυπνη πόλη, ποιες εφαρμογές αφορούν στη ζωή των δημοτών, ποιες εξοικονομούν πόρους και ποιες αναβαθμίζουν τις υπηρεσίες ενός Δήμου, πώς σχεδιάζεται και πώς συνδέεται ένα συνολικό σύστημα Smart City. Όλα αυτά λοιπόν μπορούμε να τα δουν οι ενδιαφερόμενοι και οι δημότες μας στο Μουσείο Γουλανδρή, που θα λάβει χώρα από τις 10 η ώρα το πρωί μέχρι τις 5 η ώρα το απόγευμα. Μάλιστα. Παρακαλώ, κύριε Αυλίτη, σας ακούμε. Εκεί πέρα θα συμμετέχει ο Υπουργός Επικοινωνίας ο κύριος Παπάς, θα είναι ο Αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας ο κύριος Χατζηδάκης, θα είναι εξέγοντες περιφερειάρχης όπως ο Κώστας Μπαγκογιάννης, ο Κώστας Αγοραστός, αλλά και δήμαρχοι, όπου έχουν ήδη κάποιες εφαρμογές, όπως είναι ο Δήμαρχος Τρικαίων, ο οποίος είναι η πρώτη πόλη στην Ελλάδα που έχει εφαρμογή στα Smart City. Μάλιστα, κύριε Αυλίτη, οι επισκέπτες του τριήμερου συνεδρίου, πάνω σε ποιους τομείς θα μπορούν να ενημερωθούν και επί της ουσίας να συλλέξουν πληροφορίες? Π.χ. θα μπορούν να ενημερωθούν για τα smart bench, για τα παγκάκια, για τα smart bus station, δηλαδή τις έξυπνες στάσεις, όπου εκεί τι είναι η έξυπνη στάση. Είναι η στάση όπου με ηλιακή ακτινοβολία παίρνει ηλιακή ενέργεια και τέλος πάντων εκεί μπορεί να έχεις wifi, μπορεί να φορτίσεις το κινητό σου όσο περιμένεις να έρθει το λεωφορείο. Παράδειγμα. Μάλιστα. Θα μπορούσαν να δουν τη smart διαχείριση απορριμμάτων. Ένα κεντρικό σύστημα με αισθητήρες στον κάθε κάδο απορριμμάτων που καταγράφει την κατάσταση, τη θερμοκρασία, την ποιότητα του κάδου. Όπως και τα smart parking space, όπου έχουμε εμείς στην κοινότητα, στο δημοτικό κέντρο της Νέας Ερυθρέας,
είναι ένα έξυπνο σύστημα διαχείρισης χώρων στάθμευσης για τους Δήμους. Ακόμα και σε ιδιωτικούς χώρους μπορεί να εφαρμοστεί, είτε σε δημόσιους. Και με την εφαρμογή αυτή θα μπορούν οι δημότες να βρουν ελεύθερες θέσεις στάθμευσης. Δηλαδή υπάρχει ένας πίνακας που σου λέει στην οδό τάδε, π.χ. Αναξαγόρα, το νούμερο 1 είναι ελεύθερο, είναι κενό. Πολύ χρήσιμο αυτό για τους πολίτες. Και όπου θα υπάρχει και ένας τείχος που λέμε, όπου εκεί ο δημότης και από τον τείχο αλλά και μέσα από το site που έχουμε του Δήμου Κηφισιάς θα μπορεί να επιλέξει ποιες από τις εφαρμογές αυτές τις καινοτόμες θα ήθελε για το Δήμο Κηφισιάς. Μάλιστα. Κλείνοντας, θα ήθελα να μου πείτε, κύριε Αυλίτη, πόσο ωφέλιμη μπορεί να είναι η ανάπτυξη συνεργασίας του Δήμου Κηφισιάς με φορείς του Ισραήλ, όπως παράδειγμα ο Δήμος Τελαβίβ, σε ό,τι αφορά την ανταλλαγή της τεχνογνωσίας. Ναι, γι' αυτό ακριβώς το λόγο γίνεται αυτή η σύμπραξη και ευχαριστούμε και την πρέσβεα του Ισραήλ όπου θα συμμετέχει στο συνέδριο και θα είναι κεντρική ομιλήτρια, την Ίριτ Μπεν Άμπα, είναι η πρέσβεια του Ισραήλ, όπου θα μας πει πώς έγιναν όλες αυτές οι εφαρμογές. Το βασικό είναι ότι το Ισραήλ έχει την τεχνογνωσία και στους startups και σαν startup επιχειρήσεις, αλλά και την τεχνογνωσία στα Smart City. Mm-hmm. Και χάρη στην εταιρεία Ντόμου, την οποία συνεργαζόμαστε, προχωρήσαμε σε αυτή τη σύμπραξη. Γιατί είναι πώς να το πούμε, είναι ο σεφ, είναι ο μάστερ της τεχνολογίας στο Ισραήλ. Ούτως ή άλλως γνωρίζουμε, κύριε Αυλίτη, ότι το Ισραήλ διαθέτει υψηλή τεχνογνωσία σε ό,τι αφορά τα πληροφοριακά συστήματα. Και είναι μια καλή κίνηση αυτή για να μπορέσουμε να έχουμε μια ανταλλαγή πληροφοριών και τέλος πάντων να έχουμε και μια επικοινωνία και με τους αρμόδιους φορείς του Ισραήλ για να μπορούν να μας μεταδώσουν αυτή την τεχνογνωσία όχι μόνο στο επίπεδο του Δήμου Κηφισιάς αλλά και γενικότερα στους υπόλοιπους Δήμους. Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή η εξέλιξη πλέον του Δήμου πρέπει να είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή στα smart cities είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί διευκολύνει πολύ τη ζωή του πολίτη. Αυτό είναι το βασικότερο. Εντάξει, καλά είναι τα πεζοδρόμια, να είναι σωστά τα πεζοδρόμια, να είναι εντάξει δρόμια, υπάρχουν και κάποιες εφαρμογές που πρέπει όλα να γίνονται μέσω ίντερνετ, δηλαδή μέσω από το διαδίκτυο. Και εκεί πέρα την τεχνογνωσία αυτή την έχει το Ισραήλ για να τη μεθοδεύσει και σε εμάς, στους υπόλοιπους Δήμους. Μάλιστα. Κύριε Αυλίτη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την τηλεφωνική επικοινωνία. Βεβαίως, να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην καινοτόμο αυτή η εκδήλωση. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Χαίρετε. Πριν ολοκληρώσουμε, κυρίες και κύριοι, να σας υπενθυμίσουμε ότι απόψε το βράδυ στις 10 θα προβληθεί και η εκπομπή επί του παρόντος. Η εκπομπή μας λοιπόν θα κάνει ένα ξεχωριστό περίπατο στο χρόνο και θα επισκεφθεί τα εμβληματικά ουσιαστικά αρχοντικά της Κηφισιάς, τα οποία κοσμούν επί πολλές δεκαετίες την πόλη και αποτελούν βεβαίως έναν μοναδικό αρχιτεκτονικό θησαυρό. Ξεναγός μας σε αυτή την υπέροχη ξεχωριστή βόλτα στην Κηφισιά είναι η κυρία Ζέτη Κασιμάτη, η οποία είναι αντιδήμαρχος δημοσίων σχέσεων, επικοινωνίας, ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, τουρισμού και εθελοντισμού του Δήμου Κηφισιάς. Πάμε να δούμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα και επιστρέφουμε. Κυρία Κασιμάτη, εδώ και μερικούς μήνες ο Δήμος Κηφισιάς έχει ανοίξει τις πύλες των ιστορικών αρχοντικών της πόλης και θα θέλαμε να μας πείτε τι προσφέρει στον επισκέπτη αυτό το ταξίδι στον χρόνο. Κοιτάξτε, ήταν μία ιδέα του Δημάρχου μας, του Γιώργου του Θωμάκου, και όταν μου ανέθεσε αυτή την αρμοδιότητα με την Αντιδημαρχία της Ήπιας Τουριστικής Ανάπτυξης, του Εθελοντισμού και της Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, αποφασίσαμε να κάνουμε μία εκδήλωση η οποία θα γίνει θεσμός όπως το βλέπουμε, γιατί αυτός είναι ο αρχικός μας στόχος, να ανοίξουμε τα αρχοντικά τα οποία είναι ούκο λίγα στο Δήμο μας, φτάνουν περίπου τα 180. Ένας μεγάλος αριθμός, θα λέγαμε. Τεράστιος αριθμός. Τα περισσότερα, χάρη ιδιοκτητών, συντηρούνται άψογα, με δυσκολίες βέβαια. Υπάρχουν και ορισμένα σπίτια τα οποία δυστυχώς καταραίουν, γιατί οι ιδιώτες δεν μπορούν να τα συντηρήσουν. Mm-hmm. Ο κόσμος διψά για αυτή τη δράση. Έρχονται από όλη την Ελλάδα, θέλω να σας πω, από διάφορα μέρη. Αυτή τη φορά ήρθανε από την Κόρινθο, από την Πάτρα, από τον Ναύπλιο. Έρχονται από όλη την Ελλάδα. Πάτρα, Κόρινθο, Ναύπλιο. Δεν μπορώ να θυμηθώ περιοχές. Mm-hmm. Το έβλεπα λόγω των τηλεφωνικών τους αριθμών. Mm-hmm. Μην ξεχνάμε ότι η Κηφισιά έχει μία ιστορία που πάει πίσω 3.000 χρόνια. Εδώ έζησε ο Μένανδρος, που είναι και το σήμα του Δήμου μας, είναι κωμωδιογράφος, ο Ηρώδης ο Αττικός, και γι' αυτό σώζονται πολλά ερείπια. Άλλη μία δράση συμμετοχής, αισιοδοξίας,
Μπορώ να πω και καινοτομία του Δήμου μας, παρά το ότι σήμερα γίνεται μια αναδρομή στο παρελθόν. Καινοτομία, γιατί τέτοιες δράσεις είναι πολύ σπάνιες και πρωτότυπες στις ημέρες μας. Είμαστε ένας Δήμος και μια πόλη, μεγάλο ελεύθερο πανεπιστήμιο αρχιτεκτονικής, ιστορίας και παράδοσης. Αυτή είναι η Κηφισιά. Σύγχρονη κηπούπολη, αλλά με πλούσια ιστορία και παράδοση. Είμαστε η πόλη με τα περισσότερα χαρακτηρισμένα ως διατηρητέα κτίρια στην Ελλάδα, περισσότερο από 180. Βέβαια δεν έχουν όλα την ίδια καλή κατάσταση, διότι δυστυχώς και η πολιτεία δεν δίνει τα απαραίτητα κίνητρα στους ιδιοκτήτες για να μπορέσουν να συντηρήσουν, έστω και με κάποιες φορολογικές απαλλαγές, αυτά τα παλάτια, αυτά τα παλατάκια θα μπορούσα να τα πω χωρίς υπερβολή. Είμαστε ενδεχομένως η πόλη, πολύ πιθανόν, μοναδική στον κόσμο που τα διατηρητέα της είναι τόσο διαφορετικών εποχών και περιόδων. Συνδυάζουν όλα τα δυνατά και γνωστά αρχιτεκτονικά ρεύματα. Αυτό πραγματικά ξεχωρίζει για ακόμα έναν λόγο την Κηφισιά μας. Μάλιστα, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη για τα ιστορικά αρχοντικά της Κηφισιάς. Συντονιστείτε λοιπόν απόψε το βράδυ στις 10. Κάπου εδώ η εκπομπή μας ολοκληρώθηκε και για σήμερα. Ραντεβού αύριο στις 5 το απόγευμα. Να είστε όλοι καλά. Καλό απόγευμα. Γεια σας.